Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα γυαλόχαρτα. Το γυαλόχαρτο είναι ένα υλικό το οποίο συνήθως αποτελείται από ένα μέσο, όπως πανί ή χαρτί, επάνω στο οποίο τοποθετείται κάποιο είδος σμύριδας. Αυτά που χρησιμοποιούμε στο ξύλο συνήθως είναι από κεραμικό υλικό, ενώ αυτά που χρησιμοποιούμε σε μέταλλα συνήθως είναι από ζυρκόνιο. Και τα δύο δουλεύουν και στα δύο υλικά. Το ζυρκόνιο όμως έχει περισσότερη αντοχή, είναι για πιο σκληρά πράγματα και δουλεύει καλύτερα στο μέταλλο και είναι και πιο επιθετικό. Υπάρχουν κι άλλα, αλλά εμείς θα ασχοληθούμε πιο πολύ με αυτά τα δύο βασικά. Ανάλογα με το πόσο ψηλός ή χοντρός είναι ο κόκκος, έχουμε από πίσω τα διάφορα grit. Μπορεί να ξεκινήσουμε από 40, 60, 80, 100, 120, 200, 220, 400, μέχρι να φτάσουμε τα 2000. Όσο πιο μικρό είναι το νούμερο, τόσο πιο επιθετικό είναι το γυαλόχαρτο. Και συνήθως ξεκινάμε από τα χοντρά, παίρνουμε το περισσότερο μέρος του υλικού που θέλουμε και σιγά σιγά με το επόμενο σβήνουμε τις γραμμές του προηγούμενου. Δηλαδή, άμα ξεκινήσουμε με 80, με το εκατοστάρι θα λιάνουμε το 80. Με το 200 θα λιάνουμε το εκατοστάρι και ούτω καθεξής. Το εκατοστάρι για μένα είναι το πιο χρήσιμο, είναι αυτό που χρησιμοποιώ πολύ περισσότερο στις δουλειές μου. Μετά το περνάς και ένα 220 και ένα βερνίκι και είσαι εντάξει. Το γυαλόχαρτο που από πίσω έχει χαρτί, συνήθως εγώ το χρησιμοποιώ flat. Ενώ το γυαλόχαρτο που έχει από πίσω πανί και το κόβεις όσο θέλεις, και αυτό συνήθως το παίρνουμε με το μέτρο. Μου αρέσει να το χρησιμοποιώ διπλωμένο και στον τόρνο, γιατί στον τόρνο το χρησιμοποιούμε πάντα διπλωμένο και δεν θέλουμε να σκίζεται εύκολα. Συνήθως όταν δουλεύουμε το γυαλόχαρτο από 300 και πάνω, η κόκκι είναι πάρα πολύ ψηλή και το γυαλόχαρτο εύκολα στομώνει. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε τη λεγόμενη wet sanding τεχνική, δηλαδή χρησιμοποιούμε κάποιο υγρό μέσο. Στα ακριλικά και τα πλαστικά και τις ρητίνες χρησιμοποιούμε σαπουνόνερο. Στο ξύλο εγώ χρησιμοποιώ ή κεραλιφή ή λάδι. Τα γυαλόχαρτα βγαίνουν σε διάφορους τύπους. Εγώ χρησιμοποιώ κυρίως αυτό που είναι του μέτρου και είναι επάνω σε πανί για τον τόρνο. Μπορείτε να το βρείτε σε φύλλα και να το κόψετε στο μέγεθος και στο σχήμα που θέλετε. Μπορείτε να το βρείτε σε μορφή ζώνης για τους ταινιολιαντήρες σας, σε διάφορα αξεσουάρ που μπαίνουν σε εργαλεία όπως τα τριβία ή ο τροχός. Σε πολλές περιπτώσεις έχει από πίσω και βέλκρο για να κολλάει επάνω. Όταν έχει τρύπες, συνήθως είναι για να ρουφιέται η σκόνη από κάποιο σύστημα αναρρόφησης του εργαλείου. Υπάρχει και αυτό εδώ το καταπληκτικό γυαλόχαρτο, το οποίο είναι ένα διχτάκι διάτριτο, μέσα από τις τρύπες του οποίου ρουφιέται το μεγαλύτερο ποσό της σκόνης που παράγεται. Είναι πραγματικά πάρα πολύ χρήσιμο και το συγκεκριμένο είναι και πάρα πολύ καλή ποιότητα. Και φυσικά μπορείτε να το βρείτε σε διάφορους τύπους, όπως αυτό εδώ που είναι φλάπες, που είναι για τον τροχό και για μέταλλο, με το ζυρκόνιο όπως είπαμε. Εδώ αυτό το μικρούλι που μπαίνει στο εργαλείο αυτό, το οποίο μπαίνει στο τρυπάνι ή σε κάποιο ειδικό εργαλείο του τόρνου. Υπάρχουν και ειδικοί τύποι σαν γυαλόχαρτα, όπως αυτά εδώ τα pads της Micromesh, τα οποία είναι επάνω σε ένα μαξιλαράκι από αφρό. Εγώ τα χρησιμοποιώ μόνο για wet sanding, έχουν δικό τους grit system. Ας πούμε πάνε από 1500 μέχρι 12.000 ας πούμε. Εγώ τα χρησιμοποιώ για γυάλισμα κυρίως σε ρητίνες για να γίνουν τζάμι. Προσωπικά όταν δουλεύω το γυαλόχαρτο με το χέρι σχεδόν ποτέ δεν το χρησιμοποιώ χωρίς κάποιο sanding block. Δηλαδή κάποιο ξύλο flat στο οποίο έχω προσαρμόσει το γυαλόχαρτο, είτε με κάποιο λίγο περίτεχνο μηχανισμό, είτε απλά με συρραπτικά ενωμένο, είτε κολλημένο με ταινία διπλής όψεως, είτε
σε κάποιο σχήμα που έχω επιλέξει εγώ γιατί με βολεύει. Αυτό μας βοηθάει να γυαλοχαρτάρουμε χωρίς να κάνουμε λακκούβες. Ενώ αν έκανα αυτό, μπορεί σε κάποιο σημείο να επιμείνω παραπάνω και να δημιουργήσω λακκούβα. Υπάρχουν και περιπτώσεις που πρέπει αναγκαστικά να αυτοσχεδιάσω για να γυαλοχαρτάρω περίεργες και δύσκολες επιφάνειες και σημεία. Γενικά το γυαλόχαρτο προσπαθώ να τα δουλεύω όπως η λίμα με ένα σταθερό ρυθμό. Για πολύ περίεργα σημεία και για δουλειές που κάνετε εσείς κατά βάση μπορείτε να αυτοσχεδιάσετε και να φτιάξετε ακόμη και τα δικά σας custom εργαλεία με γυαλόχαρτο. Το συγκεκριμένο είναι για να γυαλοχαρτάρω το εσωτερικό από κουτάλια, ξύλινα, και μπαίνει στο τσόκ του τόρνου. Για μένα, ίσως το πιο χρήσιμο ηλεκτρικό εργαλείο για γυαλοχαρτάρισμα που μπορείτε να πάρετε είναι το στρογγυλό τριβείο. Εδώ πέρα αυξομειώνεται η έντασή του. Εδώ κάτω κολλιέται με βέλκρο το γυαλόχαρτο και συνήθως έχει κάποιο σύστημα αναρρόφησης της σκόνης, είτε με κάποιο σακουλάκι που προσαρμόζεται εδώ, είτε μπαίνει η ηλεκτρική σας σκούπα και ρουφάει τη σκόνη που παράγεται. Είναι ένα εργαλείο γενικής χρήσης, το οποίο νομίζω ότι είναι το πρώτο με το οποίο πρέπει να αρχίσετε. Μπορείτε να γυαλοχαρτάρετε και με το γωνιακό τροχό, χρησιμοποιώντας αυτό εδώ το αξεσουάρ που βιδώνει μπροστά. Όμως να ξέρετε ότι αυτό εδώ είναι πολύ επιθετικό, δημιουργεί μεγάλη θερμοκρασία και είναι για να κάνετε πράγματα που θέλουν πολύ χοντρή δουλειά. Δεν είναι για καθόλου για λεπτοδουλειά. Επίσης καλό είναι να το δουλεύετε έξω, γιατί η σκόνη που θα παραχθεί είναι τρομερή. Ένα άλλο εργαλείο που κάνει πάρα πολλές δουλειές είναι και ο ταινιολιαντήρας τύπου tank, που είναι κυρίως για flat επιφάνειες. Αλλά το καλό είναι ότι αυτό του τύπου μπορείτε να τα βάζετε και σε μια μέγενη ή σε κάποιο jig που θα φτιάξετε και να το δουλεύετε σαν επιτραπέζιο εργαλείο. Και αντί να δουλεύετε μεγάλα αντικείμενα, όπως είναι η αρχική του χρήση, να δουλεύετε και πολύ μικρούλια. Φυσικά μπορούμε να γυαλοχαρτάρουμε με ένα σωρό διαφορετικά εργαλεία που κυκλοφορούν στο εμπόριο, ανάλογα τις δουλειές που κάνουμε. Όταν δούμε ότι το γυαλόχαρτό μας έχει φθαρεί πολύ και αρχίζει και δεν κόβει, το πετάμε και πάμε σε καινούριο. Μπορούμε όμως να επεκτείνουμε τη ζωή του γυαλόχαρτού μας, καθαρίζοντάς το κάθε φορά με αυτό το υλικό. Είναι κάτι σαν καουτσούκ. Παλιά χρησιμοποιούσαν σόλες από παπούτσια που είχαν αυτό το υλικό. Πάμε να δούμε τι κάνει. Αφαιρεί βασικά τους κόκκους του ξύλου που έχουν μείνει επάνω στο γυαλόχαρτο. Τέλος να πούμε ότι όταν γυαλοχαρτάρετε ειδικά με ηλεκτρικά εργαλεία, καλό είναι να φοράτε γυαλιά για να προστατεύετε τα μάτια σας και οπωσδήποτε μάσκα η οποία έχει ειδικά φίλτρα για τη σκόνη, διότι η σκόνη αυτή θα κατακάτσει στα πνευμόνια σας και μπορεί να δημιουργήσει πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας. Θα έχετε παρατηρήσει, ειδικά οι ξυλουργοί πάρα πολύ συχνά παρουσιάζουν αναπνευστικά προβλήματα. Οπότε προσέχουμε για να έχουμε. Αυτά παιδιά για τα γυαλόχαρτα. Ελπίζω να καλύψαμε αρκετά ζητήματα και το βίντεο να σας φάνηκε χρήσιμο. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.